Σε παίρνω από πίσω με μάτια κλειστά. Ακολουθώ πιστά το φωτάκι που ανάβει στον ποπό σου. Νερά είδα κακιά με μαύρα γυαλιά. Δεν μ' αφήνει ποτέ να σ' αγγίξω να δω το πρόσωπό σου. Πολλο φωτιά πήγω λαμπίδα μου. Ανάσα μου, ελπίδα μου, με έχεις μαγέψει. Βατράκι είμαι η πρίγκιπας. Ο τσιμής ο ειδίποδας με έχεις μπερδέψει. Δεν θέλω επόμενες λεφτά. Βάλε στον κόλο μου φωτιά. Να γίνω εσύ. Βοηθήστε με σας παρακαλώ με το χειροκρότημά σας, είναι η τροφή του καλλιτέχνη. Σας παρακαλώ. Το έχουμε ανάγκη, μην κοιτάτε που με ευστραφείς. Δώστε λίγο αν έχετε την καλοσύνη. Σας παρακαλώ. Εντάξει παιδιά, αυτά μην το παρακάνουμε. Σύντροφοι τηλεθεατές, συνεχίζουμε. Με αμύωτο κέφι, λιστρέμι του χόρμιδα, ο χόρμιμα. Αλλά σε κλασικό ρεπερτόριο σας βλέπω. Κοιτάτε με περίεργο ύφος το πλυντηριάκι μας. Δεν είναι δικό μας, δυστυχώς. Θα ήθελα να σας το χαρίσω, σας βάλω μια ερώτηση. Εσείς πώς είναι το όνομά σας? Άννα. Άννα, πώς σου φαίνεται το πρόγραμμά μας? Πολύ ωραίο, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ, βέβαια πληρώνεστε να τα πείτε αυτά. Ανούλα, δεν μπορώ να στο χαρίσω από μεγάλο παπάρι, από το σύντροφο, το Ανδρέα το Μικρούτσικο, δεν μπορώ να το δώσω. Αλλά μπορώ να κάνω κάτι άλλο για σένα. Θα σου παίξω κλασικά κομμάτια, Μπετόβεν. Γιατί είδα στο μάτι σου ότι σ' αρέσει η κλασική μουσική. Πολύ. Δηλαδή, όντως υπάρχει αυτή η στροφή του νεοέλληνα στο κλασικό ρεπερτόριο. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα μου δώσω το τηλέφωνο σου μετά, θα τα πούμε. Ξεκινάω με κλασική μουσική, special για την Άννα. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Σιγά σιγά. Αγοράκι μου, σιγά. Χτύπησα εγώ το χέρι μου εδώ πέρα μπροστά. Μαστουρωμένο είσαι πάλι. Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Και υποφέρω και δεν πάω με άλλη, γιατί σε αγάπη, αγάπη μεγάλη. Και υποφέρω και δεν πάω με άλλη, γιατί σε Μπετόβεν αγάπη μεγάλη. Αμοιβαία τα αισθήματα, μωρό μου, αμοιβαία τα αισθήματα. Όταν κοιταζόμαστε στα μάτια, νιώθουμε σκυρτήματα. Αμοιβαία τα αισθήματα, μωρό μου, αμοιβαία τα αισθήματα. Όταν κοιταζόμαστε στα μάτια, νιώθουμε σκυρτήματα. Εξαιρούνται τα μεγάλα σου μάτια, τα γκρίσα σου μαλλιά. Ο απίθανος κόλος, η γαλάζια γενιά. Η γκρίση νεολαία, τα δικά μας παιδιά. Αμάν, αμάν ρε παιδιά, τι θα γίνει με αυτές τις διαφημίσεις, αυτές τις διακοπές. Ντροπή. Ντρέπομαι για λογαριασμό σας. Υποτίθεται ότι έχουμε κάποιο ένδοξο παρελθόν και ανεχόμαστε, ας πούμε, τον κάθε Μητσοτάκη, τον κάθε διαφημιστή. Δηλαδή, έχει πέσει και το επίπεδο του προγράμματος. Με όλες αυτές τις διακοπές, αυτές τις αηδίες, αυτές τις αχλαμάρες, έχει πέσει το επίπεδο. Να αναλάβω εγώ να το σηκώσω πάλι, επειδή τυχαίνει να έχω και ένα ταλεντάκι κληρονομημένο από τη μανούλα μου. Έπαιζε η μαμά μπαγλαμά στην κατοχή. Έχω φέρει κάτι πείματα για τηλεθεατές που καταλαβαίνουν από τέχνη, τα έχω εδώ μαζί για να πάρουν μια άλλη διάσταση. Συχαίνομαι να τα πιάσω κιόλας. Παναγία μου. Ολοτρίχες, κιτρινίλες. Πρέπει να προσλάβω άνθρωπο να τα κρατάει. Έχω γράψει, αγαπητοί φίλοι, μια ποιητική τριλογία. Αποτελείται από δύο ποίηματα. Βλαδιβοστόκ, Βλαδιβοστόκ, η όχρα των σπιτιών σου ξεφλούδισε και έπεσε πάνω στα πεζοδρόμια. Φύσηξε η περεστρόικα
και έγιναν ίσα και όμοια μέλη του κόμματος παλαιά και μέλη κάποιας πόρνης που για μια τσίχλα, ένα μπλου τζιν, πουλάει την ομορφιά της σε μπόρους καπιταλιστές χοντρούς και ματσωμένους. Βλαδιβοστόκ, Βλαδιβοστόκ, μαυρίζει η ψυχή μου έτσι που σε κατάντησαν ο Γκορμπατσόφ και ο Γέλτσιν. Γαμώ το σπίτι σας, γαμώ, κολοαμερικάνη. Ω εφημεριδένιε συμπολίτη ξετσίποτε, τα χνότα σου θολώνουν τα τζάμια μου. Η ποδαρίλα του φαντάρου κανακάρι σου μου κόβει την ανάσα. You waiting for the αμερικάνικη ανθρωπιστική βοήθεια ως μάναιοι εξ ουρανού ορατώνται πάντων και αοράτων. Ατυχείς οι συγκρίσεις του όχι των Δανών με το όχι του Μεταξά. Ο Μανολιός από το Μάστριχτ θα ξαναχτυπήσει με καινούργια φορέματα. Εδώ καταλάβαμε. Περισσότερο δεν έχει σημασία.